Κοίτα, δούλευαν και τα δυο τα μάτια. Είχε νερό τότε. Δεν είχε. Τα δύο μάτια εννοείς αυτά, Δεν είχε βιδούζες, δύο-τρεις για να τραβούν τα νερά. Είχε νερά και δούλευαν και τα δυο τα μάτια. Τούτο εδώ είναι η πέτρα από μηχανή που έχει κανάλια από κάτω για να βγαίνει το νεκρίο του αλεύρι. Ενώ όσο είναι μουλουκόμα, δεν είναι η πέτρα αυτό το τέτοιο του μάτια. Γιατί τι έγινε η πέτρα. Εδώ η πέτρα τώρα η υπόλοιπη μήπως είναι και κάπου που μένει. Νομίζω ότι κάποια πέτρα την έχουν Εδώ πάρει. στα εδώ αργυρή είχε Ναι. που κανόνιζε τη σημαίνει που τα βγάζει κοντρό τα νεύρη ψηρό. Ναι. Είχε του γύριζες. Ναι. Τους σήκωνες, το καμιονίες και όταν δεν είχε για γιαρμάδες τους σήκωνες. Τώρα αυτά δεν είναι όμως. Τώρα η σκάλα εδώ βλέπω, ξέρω, η σκάλα άλλη. Υπήρχε σκάλα και παλιότερα, έτσι κύριε Παναγιώτη. Υπήρχε σκάλα και παλιότερα για πάνω με καταπακτή. Υπήρχε σκάλα, έτσι. Ναι. Είχε. Διαφορετική ήταν. Πιο μεγάλη. Πιο μεγάλη ήταν. Ήταν πιο παρατήρια, ήταν Ναι. και τις παλές πόλεις. Ξέρεις, Τώρα δεν μπορούμε να τα σκάλα που φυσικοποιούμε. είναι εδώ, βλέπω ότι πρώτους έγιναν πετυμένα. Τώρα εδώ, Αυτός ο χώρος, πώς το χρησιμοποιούσατε. εδώ μέσα, έλα το παραδείγμα. Εδώ τώρα δεν βλέπω τώρα εδώ. Ναι. Εδώ είχε βίγλα Ναι. και μπορούσαν και κοίταζαν πόξο όλα αυτό να το λούσε εχθρός, γιατί τώρα είναι κατά τέτοιον τρόπο, από εδώ τον βλέψει. Αυτό εννοούσε η πολεμίστρα που μας είπε. Και είχε τέτοια πράγματα. Είχε τρύπα. Σαν πολεμίστρα δηλαδή. Σαν πολεμίστρα, ναι, του Ναι. έκανα σπόνιο, ο Μελουνάς είχε και τότε εδώ έμεινε σκύλι. Είχε το γραφείο του εδώ. Ναι, και καθόταν κοιμόταν και όλα εδώ. Όπως ήταν τζακάκι εδώ, ωραία είναι, δεν έχει μόνο να κάνει την τρύπα. Είχε αυτά, έχει πολλές εδώ, αλλά βλέπει τώρα διάφορα. Πολύ διάφορα. Μπράβο. Για δουλειά, τα παιδιά, τα συγχαρητήρια και έπρεπε όταν θα δώσει και παιδότης. Καλή δουλειά, πάρα πολύ καλή δουλειά. Γιατί εγώ λέω, τον είχε πατέρα μου φυσικά, εγώ έκανα τα 13 χρόνια. Ο πατέρας σου πότε το ξεκίνησε. Ο πατέρας σου πότε το ξεκίνησε. Πότε ξεκίνησε. Ναι. Να είναι εδώ στο Μήλο. Ο πατέρα μου τον πήρε το Μήλο και δεν είναι τώρα. Η καλοκαίρι ήρθα το 39 εδώ και το Γκούρμπας στο Θανάση τον έδιωξαν και κάτσαν να φύγει εδώ καλοκαίρι και μετά τον έδωσαν τον πατέρα μου, τον είχε ένα από εδώ, ήταν αντιπρόσωπος του μοναστήρι και έδειξε τον πατέρα μου υπόδειξη για τέτοιο του, είχε πατέρα μου, αλλά ο πατέρα μου δεν ήταν εδώ. Τον είχα εγώ μετά αδερφός μου, ο αδερφός μου έκανε χρόνια γιατί ήταν τεμπέλης και γάλι και τον άρεσε εδώ. Εγώ 10 χρόνια έκανα. Εσύ πότε έφυγες από εδώ. Μέχρι πότε ήρθες. Εγώ είπα από το 50 μέχρι περίπου το 60. Μάλιστα. Ήμουν εδώ. Και μετά, Τι μετά. μετά το 60. Μετά το 60 ήταν αδερφός μου εδώ μέχρι το... Δεν σου είπα ότι τον αρχαιολόγο τον έφερα εδώ το 87-88. Και όταν το είδε εδώ πλέον να φύγουμε και δεν έφυγαν. Και πήγαν και μου λέει τέτοιο πράγμα, δεν έχω δει γη σε όλη την Ελλάδα, δεν έχω δει πουθενά. Τέτοιον μίλουν. Με δυο μάτια, αλλά και τέτοιο. Άρα όχι. Τώρα είναι το κάποιο άλλο. Τώρα είναι πραγματικός κτίριο αυτό. Μπροστά δεν είναι. Δεν είναι τα πράγματα. Κύριε Παναγιώτη, αυτός ο Θανάσης ο Κούρμπασης που είπες πριν, που ήταν μέχρι το 39, ποιος ήταν. Τι ποιος ήταν. Ποιος ήταν αυτός ο κύριος, από εδώ ήταν. Ο Θανάσης ο Κούρμπασης ήταν πρέπει να τον είχα βάλει στο Μήλο μπροστά. Πρέπει να ήταν πρόσφυγας. Ναι. Και τον έβαλα εδώ στο Μήλο και όταν χρειάζεται αυτή η καλοέρα, προβλέπουν, ξέρουν ότι πρόκειται να έρθει πείνα και ξέρω εγώ, ήρθαν το 38-39 και τον πέταξαν τον Μήλο. Και ο Θανάσης ο Κούρμπασης σκόθηκε και πάει στο Ορμήλια. Είχε ένα Μήλο που έβγαζε 100 κιλά τη μέρα. Η τούτο έβγαζε 1500 κιλά. Μάλιστα, ήταν μεγάλο. Και μου είπες μια ιστορία ότι ερχόταν εδώ από την Μεγάλη Παναγία. Μεγάλη Παναγία, βραστά, Νικόλα, Νικήτα που είναι εκεί ακόμα ψυχοπονάει. Με ρωτάει πολλές φορές. Επειδή με ξέρω στο τόσο
Θανάσης που είναι στα αρχαιολογία, δεν ξέρει και με ρωτάει πολλές φορές. Ο Μάντσιος, ναι. Ναι, αυτός τόσο τέτοιος, πώς το λένε. Μάντσιος. Ναι. Έλα, κατέβα, να καθίσεις λίγο άμα θέλεις. Θα κρατήσω. Λίγο να ξεκουραστείς εδώ στις πέτρες. Τώρα εγώ ήρθα, οι άλλοι θα ερχόμουν έτσι μόνος με εδώ, θα έλεγα ότι δεν είναι παιδιά, δεν είναι το κτίριο αυτό. Εδώ η Δεν σκάλα. άλλαξα πολύ βρε, μην βλέπεις τότε είπε εδώ ήταν χάλια σκηνή, εγώ σε 10 χρόνια έκανα. Για πες μας εδώ η σκάλα. Η σκάλα δεν μ' αρέσει, η σκάλα δεν είναι σκάλα, καλή όπως τότε ήταν τα παλές, αλλά ήταν πιο φαρδιά τα πατόξα, τα αυτά ήταν πιο φαρδιά. Και καγκελάκι υπήρχε. Τώρα τέτοιο βέβαια και απάνω ήταν η γραμμή που ανέβηκε το νερό. Απάνω στο απάτωμα του μέχρι τα ψά είχε η γραμμή γύρω. Που πάτσε το νερό και ανέβηκε αγγλικά από τα δόντια. Στην πλημμύρα. Ναι, για την πλημμύρα. Απάνω, τι είχαν, ήταν αποθήκη εδώ πέρα πάνω. Που πάνω είχαν, κοίταξε, ήταν ανοιχτό το μέρος και από τη μεριά ήταν εκκλησία και συνέχιζαν τα δωμάτια. Εδώ είχαν τη μηχανή που άλλοι είχαν τα στιάνια. Απάνω, Ναι, τι και ήταν. από εδώ του είχε χουνί. Είχε χωνί και κατέβαινε το Κάθε ψητάρι. μύρους, ναι. Κάθε μύρους είχε χουνί που έτρεχε απάνω στο μύρο το νερό. Ελλάδα. Ήταν έτσι ήταν. Απάνω τα εισαπέρα ήταν τα υπνοτοδωμάτια, η εκκλησία. Πάμε να τα δούμε τώρα. Ναι. Πάμε σιγά σιγά να τα δούμε. Σαν να... Πάμε πάνω. Σιγά σιγά θα πάμε. Σιγά σιγά. Έλα, πάμε εκεί πέρα. Όχι από αυτή τη σκάλα, από πίσω. Όχι, όχι, αυτή καλύτερα. Σιγά σιγά. Όχι, από πίσω καλύτερα, δεν νομίζω. Πολύ απότομη είναι αυτή η σκάλα. Να πάει όμως μέχρι πέρα να τα δει λίγο. Ναι, ναι. Θα πάμε από εκεί να κάνουμε τον κύκλο, γιατί από Ναι. εδώ δεν θα μπορεί να περάσει. Ναι, αυτό. Να περάσουμε έτσι να κάνουμε τον κύκλο, να περάσει να δει και τα άλλα πώς έχουν γίνει. Πάνω στα παιδιά έκανα μια τεράστια δουλειά. Από εκεί και πέρα δεν θα Απλά η σκάλα ήταν όπως ήταν τα παλιά τα χρόνια. Εγώ τη θυμάμαι το 88, τελευταία φορά που λειτουργούσε η εκκλησία. Ήταν φαρδί, δηλαδή χωρούσαν όλο το πόδι να πατήσεις. Φαρδί και είχε και στα καγκελάκια. Είχε καγκελάκια αριστερά και ήταν άνετη. Όπως ήταν τα παλιά τα σπίτια. Ήταν πολύ άνετη, βέβαια ήταν σάπια τα ξύλα μέχρι το 88. Εδώ τώρα από κάτω είναι αυτά τέτοια. Αλλά πίσω δεν επικοινωνία, γιατί κοινωνάει τώρα αυτό που πάνω έχει το ρηπάκι. Όχι, δεν επικοινωνεί. Είναι ένας χώρος, ήταν αποθήκες εδώ. Και τα ίδια όπως είναι τώρα έτσι τα γινόταν. Είναι αποθήκες. Ήταν. Δεν ξέρω τι ήταν, πάντως τα βρήκαμε έτσι σε επιδείματα. Αλλά θα σου πω ένα πράγμα που θα γυρίσει εδώ πέρα θα γυρίσει εδώ, όταν ήρθα εγώ ο Κούρμασης, είχε εδώ, αλλά τώρα τα χάλασαν μετά. Είχε ένα κτίριο το οποίο είχε το γούρου μέσα και έρχομαι και βγάλει φλούδα απόξω από τα πολιτή και κοιτάει το γούρου με καθαρό κρέας μέσα. Άπλο σταμάτα το κάνει, δηλαδή η γυναίκα τι ήταν, είχε ένα άπλο κορίτσι. Τα πόδια τσακά ήταν πίσω με το δάκτυλο της, απάνω σώματα κανονικά. Και είχε και ένα γόρο. Τα γόρα με τα ό,τι ήταν πυργουλάβος, δεν ξέρει ποιο μέρος. Αυτός κατέγγισε μέλλος απάνω. Ήταν καλός να το πάω. Του είχα και τρία εκεί Στο χωριό έμενε. στο χωριό μου. Κάθε 2 μέρες που δεν είχε το φούρνο, με ροκοπούσι. Ναι, πού κάτω, στο χωριό που κάτω ήταν. Η κύρια που έχει που γιάνει σου μόσου σε ένα σάκα κυριώτη. Α, κατάλαβα. Εκεί έμεινε τότε. Γιατί είναι κάτι το σπίτι. Αλλά τώρα ήταν πρόσφυγες. Λοιπόν, πηγαίνουμε και στα υπόλοιπα. Θα μπούμε εκεί. Εγώ απορώ τότε εκείνο το κτίριο εδώ που ήταν πισμένο τα τζουγκάρια. Εδώ. Εδώ παίξω, εδώ παίξω. Αυτό είναι. Ναι. Τώρα χάλασα έλεγα μου, τώρα άλλαξαν πολύ. Και τυχείο δεν είχε. Τυχείο, μπράβο, είχε ένα τυχείο μέσα του τυχείου και τον είχε παίξει. Κοίτα δεν έχει, είχε μια πόρτα ήδη σπισμένη εκεί που θέλει του κόξου, δεν έχει. Τώρα άλλαξαν τα πράγματα, πάρα πολύ. Πού να πάμε. Εδώ μέσα. Άρα αναγκαστικά από εδώ. Ναι. Σίγουρα. Νίκο. Άρα δεν μπορούμε να πάμε στο διπλά χώρο μετά.
Θα κάνουμε δύο κύκλους. Βασίλη, εδώ ήτανε. Σταύρος. Εδώ ήταν ο Σταύρος. Εγώ του γνώρισα ότι έμανε εδώ σκέτα αποθήκη. Ούτε αποθήκη ούτε τίποτα. Ήταν και ανοιχτή εδώ, δεν είχε ούτε έβαζαν τίποτα. Έτσι ήταν εκεί που κάθεπαν τα ζώα και από μέσα μεριά και εδώ δεν έβαζαν τίποτα. Τίποτα απολύτως. Ήταν δηλαδή μικρό, δεν έχει τίποτα. Εδώ κλιματοστάσιο Τώρα μάλλον βλέπω θα είναι κάτι τέτοιο. έχει καμπινέδες, έχει Αυτά τα φτιάξαμε επειδή θα είναι επισκέψη. εγώ είπα, έκανα τη δουλειά που έκαναν τα παιδιά, τσαξί και πρέπει να τους πληροφορήσουμε τώρα, όχι μόνο να τους πούμε. Έκανα δουλειά τεράστια, να μην λέμε παραμύθια. Βλέπω ωραία πράγματα, δεν είδε, δεν μπορώ να το κουράσω. Και σίγουρα δεν βλέπεις τι πράγμα. Τώρα ρεύμα από πού έγινε. Έλα να δεις, έλα. Έχουμε γεννήτρια, έλα. Για τη γεννήτρια. Υπάρχει γεννήτρια, έλα. Αν θα δώσουν ποτέ ρεύμα, εδώ είναι όλες οι ασφάλειες για την επισκέψη. Καταλαβαίνεις. Δεν μας είναι Το 1975 ήρθε η ΔΕΗ και μας πρότεινε να μας βάλει το ρεύμα κάθε λόγο. Εγώ μας γυρώτηκα αντιπολίτευση. Και τον είπα τον πρόεδρο, δηλαδή ήταν να δώσουμε από το 20 πρώτο καθένας που είχε πολλά Αφρικανό. Και του έντονου του ίδιου πρόεδρου, αλλά εγώ τον είπα κακόσο, έπρεπε να του βάλω. Αλλά τώρα και όπως είπα να του χτύπουσα την πρόταση, τώρα του δεν είναι κριτικός. Και λέει τούτο το μέρος σαν να είχε κρίτο, θα ήταν του κάτι άλλο. Του κάτι άλλο. Τι λέει τώρα. Λοιπόν, Μπράβο. πάμε να ανεβούμε πάνω τώρα. Μπράβο. Πράγματα, κάπου βγάζουν τα παιδιά. Εγώ ακούω ότι στο χωριό ότι έκανα πολύ καλλιτέα, δεν είχα έφερα. Τώρα το βλέπω, αν θα δω έτσι. Χωρίς να είστε εσείς, θα έλεγα ότι του μέρους άλλαξε. Λένε, εγώ λίγη ώρα. Δηλαδή, αγνώστο, δεν μπορώ να κάνω το τέτοιο σου. Τι μου λες τώρα. Αντέξτε να πάμε από πίσω, να μην σε κουράσουμε πολύ. Δεν θέλουμε να σε κουράσουμε πολύ. Τώρα θα τα ρίξεις να τα περιπτώσεις και δίνουμε να τα χαρίσεις. Πίσω. Αυτό θέλουμε και η λογική είναι να γίνει επισκέψη. Γι' αυτό υπάρχουν και τουαλέτες, γι' αυτό υπάρχουν όλα. Εδώ έχει μια ταπέλα. Εδώ έχει μια ταπέλα. Εδώ έχει ένα Δέλτα Πικάπα. Ο Αλυψός ο Δημήτρης το έγραψε. Ο Αλυψός ο Δημήτρης. Δημήτρης Παραδείση και Παρισάς, έτσι. Ναι. Είναι ο πατέρας. Ήταν από τον πατέρα σου, λες. Έχει και εδώ Δέλτα Κάπα. 1985, γι' αυτό, 1985. Η καπέλα η παλιά ήταν εκεί, αλλά την έχουν κλέψει. Βασιλή, θες να πάρουμε λίγο το... Σιγά σιγά μην πιέζεις. Εδώ είναι γεωργικό να σε πιστώ για να έχει το ψαρόκι και μια αλπίδα. Ωραία και αγία του παρτέκι του γεωργικού κύρις άλλης, έτσι ότι λέω τις φόρμες είναι από την γεωργικό εδώ, αλλά είναι να εξηγήσω ότι δεν είναι. Και το γέρο σε αυτό και γύρω ένα άκρος, γιατί με την πατέρα μου συνεργάζει, η πατέρα μου είναι κασάψη. Ήταν έμπορος ο Παπασχολικός στο Δοσοϊκόλας, ε. Και έβαλε τα γόφησε εδώ μέσα πρόσφατα. Όλους εδώ, αλλά το κόμπο είναι αυτό που το έκανε η κοινωνία. Η συνέχεια, δεν πρέπει να συνέχεια. Thank you.
Να, εκεί μπροστά είναι ο φούρνος, εκεί είναι ο φούρνος. Δεν βλέπει τώρα. Να τους εκεί στο βάθος, αλλά δεν έχει φως τώρα εδώ, γι' αυτό δεν βλέπεις. Δεν θα βάλουμε ένα φακό. Εγώ τώρα δεν το ξέρω τι είναι το και δεν μπορώ να βρω. Εδώ είναι, τον βλέπεις. Ναι, βλέπω το Βλέπουμε καθόλου. Ναι. Βλέπω, πώς το βλέπω τώρα. Τώρα μέσα από πάνω χώρος είναι όμως με τσιμέντο ή με κόμμα. Ο ουρανός μέσα. Έχει γίνει σαν σφαίρα, είναι γεμάτο, είναι όλος κατασκευασμένος από πυρότουβλα. Σαν ημισφαίριο, δηλαδή ο θόλος όλος είναι από πυρότουβλα φτιαγμένος και μετά από πάνω έγινε η υπόλοιπη κατασκευή. Πάντως είναι ωραία πράγματα. Εγώ τώρα τι να σας πω, ότι παλιά δεν ήταν έτσι. Δεν ήταν παλιά, ήταν κουρνοκούμασα. Μην πούμε τώρα ότι ήταν κατέβαση. Ας βγούμε από εδώ γιατί είναι στενός ο χώρος. Πρόσεχε. Τι λέει το κεφάλι. Εδώ μέσα το έχουμε πηδήσει στο κεφάλι. Το ξέρω, είχα φίλο που πλησιάτικο. Ελένα Δεύρα, την ξέρεις μήπως. Α, ναι, την ξέρω, ναι. Μένει στο χωριό. Ναι, ακόμα στο χωριό. Τι συναντάς, δεν την ξανασυνάντησα ποτέ. Έχω καιρό να τη συναντήσω, αλλά ναι. Άμα τη συναντήσεις θέλεις αληθινή πατρόνια να θυμάσαι το όνομα, αποκαλυπτικής κάτι στη Θεσσαλονίκη πέφτει. Οκ. Αν φέρεις κάτι στη Θεσσαλονίκη όταν είμαστε αμφιτητρίες, θα καταλάβεις τι θα είναι. Οκ. Θα καταλάβει το επίθετο. Και μόνο χαρακτηριστική άμα πεις συγκάτοικο στη Θεσσαλονίκη θα καταλάβει τι προφορεί. Είναι πατρόνια μας. Ωραία. Άμα δεν δω, Δεν ξέρω πλέον αν μένεις. Προσέξτε. Έχει ένα μικρότοπο που μιλάει και κοντά. ναι, έχει. Δεν είναι ακριβώς πόσο κοντά. Ήταν μέχρι εδώ μέσα, περίπου ήταν, όταν ήρθετε δεν είχε σημάδι εδώ, πουθενά. Κάπου εδώ μέσα το νερό έχει φτάσει. Αλλά Εδώ είναι πιο ψηλά. και εδώ μέσα είναι και η γανή. Ο άλλος Μετρασιάνη έχει και το φούρνο του κάτω, έχει και το χάσα λάθος. Πολύ χώρο έχει εδώ, δηλαδή δεν ξέρω, πολύ χώρο. Ωραία. Και τώρα ήταν η πλησία που Πρόσεχε τους καλοπάτι και Πρόσεχε. Παναγιώτη. Κύριε Παναγιώτη, έχει κάτι σαράμπα. Εδώ ήταν η εκκλησία. πάλι δεν ξέρω, δεν μπορώ να πω κακιά κουβέντα. Κακιά κουβέντα που έχουν κάνει τεράστια διάφορα. Για πες μας για την εκκλησία. Για την εκκλησία. Αγιάννης τι ήταν, Αγιάννης. Ήταν, αλλά ήταν εκεί τέτοια. Δεν ήταν τα κτίρια έτσι, αλλά άμα τα άλλες στο Θεσσάλα ζούσαν μέσα ζώα, τι να σηκώνουν. Τώρα πας τώρα και σκέφτεσαι πώς το έχει διαφορά, όχι παραπάνω. Έχει τεράστια δουλειά μπροστά στην τότε που ήταν. Τι μου λες. Δεν έδωσαν πολύ χρήματα. Αλλά τις αξίζει τα παιδιά, τα αξίζει για τα περιβαλλοντική συγγνώμη. Πώς ήταν τότε η εκκλησία, ήταν έτσι ακριβώς ήτανε, θυμάσαι. Είναι μια εκκλησία, ήταν δεν ήταν όπως είναι τώρα. Εδώ θα πει το τέμπλο. Ήταν κάτι το οποίο τώρα το βλέπεις και μπαίνεις πέρα και χαίρεσαι. Έχει διαφορά μετά. Ήταν σοβατισμένη η τύχη τότε. Ήταν με σοβά η τύχη τότε. Μα ναι, τότε με σοβάδες, με τέτοια και τα δωμάτια με σοβάδες ήταν. Εμείς κρατήσαμε την πέτρα για να δείξει πιο αυθεντικό, πιο ωραίο. Τώρα από εδώ και πέρα ήταν τα μαγειρία, καπινέδης, αυτά εστιατόρια, από εδώ και πέρα. Και τα δωμάτια. Θα πάμε να τα δούμε. Θα μπούμε από Ναι, θα πούμε από την άλλη πόρτα. Πού πια, δεν πάει.